Με ανάρτηση που ταράζει τα νερά του ευρωπαϊκού μπάσκετ, ο Ισραηλινός δημοσιογράφος Αρέλ Γκίνσμπερ αποκαλύπτει μέσω της πλατφόρμας X ότι η Παρτιζάν έχει καταθέσει επίσημη πρόταση στον Νάιτζελ Ουίλιαμσγκος. Η σερβική ομάδα επιδιώκει με σθένος την απόκτηση του ταλαντούχου point guard, ο οποίος ενδέχεται να αποχωρήσει από τον Ολυμπιακό. Η Παρτιζάν δεν αφήνει τίποτα στην τύχη, προσφέροντας ένα ιδιαίτερα υψηλό συμβόλαιο στον Νάιτζελ Ουίλιαμσγκος, προσπαθώντας να τον πείσει να αλλάξει φανέλα. Ο ικανός παίκτης, γνωστός για τις εξαιρετικές του επιδόσεις τόσο στην Ευρώπη όσο και στο NBA, αποτελεί βασικό στόχο για την ομάδα του Βελιγραδίου. Η απόφαση του Ουίλιαμσγκος αναμένεται να ληφθεί σύντομα και όλη η μπασκετική κοινότητα παρακολουθεί με αγωνία τις εξελίξεις. Αν τελικά επιλέξει την πρόταση της Παρτιζάν, αυτή η μεταγραφή θα αναδιαμορφώσει το τοπίο του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Ενισχύοντας σημαντικά την ομάδα του Βελιγραδίου, η κίνηση αυτή της Παρτιζάν δείχνει ξεκάθαρα τη φιλοδοξία της να πρωταγωνιστήσει στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις, αναζητώντας παίκτες υψηλού επίπεδου για να ενισχύσουν το ρόστερ της. Ο Νάιτζελ Ουίλιαμσγκος, με την εμπειρία και τις ικανότητές του, θα μπορούσε να αποτελέσει το κλειδί για την επίτευξη των υψηλών στόχων της ομάδας. Το μέλλον του Ουίλιαμσγκος, λοιπόν, κρέμεται από μια κλωστή, και οι επόμενες ημέρες θα είναι καθοριστικές για την πορεία της καριέρας του. Η αγωνία κορυφώνεται καθώς όλοι περιμένουν να δουν αν ο άσος του Ολυμπιακού θα κάνει το μεγάλο βήμα προς την Παρτιζάν ή αν θα παραμείνει στον Πειραιά για να συνεχίσει την επιτυχημένη του πορεία.